Το νιώθεις κι εσύ αυτό? Αυτή την παράξενη αίσθηση ότι τα χρήματα σου ξεφεύγουν. Δεν importa πόσο προσπαθείς, πόσο δουλεύεις ή πόσο σχεδιάζεις, στο τέλος του μήνα πάντα μένει το ίδιο πράγμα. Κούραση, απογοήτευση και ένα κενό στο στήθος. Και τότε έρχεται εκείνη η ερώτηση που δεν λες δυνατά, αλλά σε τρώει από μέσα. Τι πάει στραβά με εμένα? Κοιτάς γύρω σου και βλέπεις άλλους ανθρώπους να προσελκύουν χρήματα, ευκαιρίες, γνωριμίες, σχεδόν χωρίς προσπάθεια. Ενώ εσύ υδρώνεις, παλεύεις, θυσιάζεσαι και παραμένεις στο ίδιο σημείο. Αυτό δεν είναι αδικία. Είναι επιστήμη. Γιατί ενώ το συνειδητό σου μυαλό θέλει ευημερία, το υποσυνειδητό σου φωνάζει το αντίθετο. Φόβος, έλλειψη. Αυτό δεν είναι για μένα. Και το σύμπαν δεν σε αγνοεί. Απλώς απαντά ακριβώς σε αυτό που εκπέμπεις, ακόμα και αν δεν το αντιλαμβάνεσαι. Άφησε με λοιπόν να σου κάνω μια επώδυνη ερώτηση. Πόσες φορές έχεις υποσχεθεί αυτή τη φορά θα είναι διαφορετικά και κάτι μέσα σου τα σαμπόταρε όλα ξανά? Κόλλημα, φόβος, αμφιβολία, παράλυση. Σαν το ίδιο σου το μυαλό να παίζει εναντίον σου. Κι αν σου έλεγα ότι δεν χρειάζεται να κυνηγάς τα χρήματα, απλώς χρειάζεται να σταματήσεις να τα αποθείς. Η αλήθεια είναι απλή, άβολη, αλλά απελευθερωτική. Δεν προσελκύεις αυτό που επιθυμείς. Προσελκύεις αυτό που δονείται. Αυτό που ο εγκέφαλός σου, οι πεποιθήσεις σου και η ενέργειά σου αποδέχονται ως αλήθεια. Κι αν το μεγαλύτερο μπλοκάρισμα ανάμεσα σε εσένα και την αυθονία δεν βρίσκεται εκεί έξω, αλλά στον τρόπο με τον οποίο το μυαλό σου είναι προγραμματισμένο αυτή τη στιγμή, υπάρχει μια στιγμή, μια σιωπηλή στιγμή σχεδόν αόρατη, όπου σταματάς και αμφιβάλλεις. Αμφιβάλλεις ότι το πρόβλημα δεν είναι ο χαμηλός μισθός, ούτε το τοξικό αφεντικό, ούτε η κυβέρνηση, ούτε η έλλειψη ευκαιριών. Είναι όταν κοιτάς γύρω σου και βλέπεις ανθρώπους στο ίδιο καράβι με εσένα να πλέουν προς εντελώς διαφορετικά λιμάνια. Κάποιοι ευημερούν, αναπτύσσονται, προχωρούν μπροστά. Άλλοι μένουν παγιδευμένοι, γυρίζουν σε κύκλους, υδρώνουν, παλεύουν και δεν φτάνουν πουθενά. Και τότε εμφανίζεται εκείνη η αγωνία που κανείς δεν θέλει να παραδεχτεί. Κι αν σαμποτάρω τη δική μου ζωή χωρίς να το καταλαβαίνω? Η νευροεπιστήμη έχει ήδη αποκαλύψει την αλήθεια. Πάνω από το 90% των αποφάσεών σου δεν είναι συνειδητές. Γεννιούνται αυτόματα, στον αόρατο αυτόματο πιλότο του νου. Έτσι, ενώ λες θέλω χρήματα, θέλω ευημερία, θέλω να αλλάξω ζωή, υπάρχει ένα πολύ βαθύτερο κομμάτι σου που ψιθυρίζει το αντίθετο. Και μάντεψε ποιο κομμάτι κερδίζει? Όχι αυτό που μιλά πιο δυνατά, αλλά αυτό που επαναλαμβάνεται εδώ και περισσότερο χρόνο. Να ποιο είναι το πρόβλημα. Ο εγκέφαλος δεν δημιουργήθηκε για να σε κάνει πλούσιο, δημιουργήθηκε για να σε κρατά ασφαλή. Και για τον πρωτόγονο εγκέφαλο, χρήματα σύνον αλλαγή. Αλλαγή σύνον ρίσκο. Ρίσκο σύνον κίνδυνος. Γι' αυτό τόσοι άνθρωποι νιώθουν φόβο ακριβώς τη στιγμή που η ζωή αρχίζει να βελτιώνεται. Όταν εμφανίζεται εκείνη η μεγάλη ευκαιρία, όταν τα χρήματα επιτέλους εμφανίζονται. Ο νους συνδέει το καινούριο με τον κίνδυνο και κάθε φορά που ανιχνεύει κίνδυνο, ενεργοποιεί μηχανισμούς αυτοσαμποτάζ. Αναβλητικότητα, αμφιβολία, απόσταψη, κούραση χωρίς λόγο, έλλειψη συγκέντρωσης. Τώρα σκέψου μαζί μου. Αν ο εγκέφαλός σου μπαίνει σε λειτουργία άμυνας κάθε φορά που πλησιάζεις περισσότερα χρήματα, πώς θα μπορούσε το σύμπαν να απαντήσει διαφορετικά? Η κβαντική φυσική δείχνει κάτι συνασπαστικό. Ο παρατηρητής επηρεάζει το αποτέλεσμα, όχι με μαγεία, αλλά ενεργειακά, συμπεριφορικά. Αυτό που περιμένεις, νιώθεις και προεξοφλείς, αλλάζει τις μικροσκοπικές σου επιλογές και είναι αυτές οι αόρατες επιλογές που χτίζουν την ορατή σου πραγματικότητα. Δώσε προσοχή σε αυτό. Έχεις προσέξει πως κάποιοι λένε «Τα χρήματα δεν φέρνουν ευτυχία», αλλά το λένε με θυμό. Άλλοι λένε «Οι πλούσιοι είναι όλοι διεφθαρμένοι, τα χρήματα αλλάζουν τους ανθρώπους. Όποιος έχει πολλά πάντα χάνει κάτι». Μοιάζουν με απόψεις, αλλά είναι συναισθηματικοί κώδικες, πεποιθήσεις φορτισμένες με συναίσθημα. Και το σύμπαν δεν απαντά στα λόγια σου, απαντά στο συναίσθημα πίσω από αυτά. Αν κάθε φορά που σκέφτεσαι τα χρήματα εμφανίζεται ένταση, φόβος, ενοχή ή αίσθηση ότι δεν αξίζεις, τι νομίζεις ότι εκπέμπεται? Αυθονία ή έλλειψη? Επέκταση ή συστολή?
Ο νόμος της έλξης δεν λειτουργεί σαν ένα ευγενικό αίτημα προς το σύμπαν. Λειτουργεί σαν ένας αμιλήκτος καθρέφτης της εσωτερικής σου κατάστασης. Αντανακλά αυτό που είσαι, όχι αυτό που λες ότι θέλεις να είσαι. Και εδώ μπαίνει ένα κρίσιμο σημείο της ψυχολογίας. Ο εγκέφαλος μαθαίνει μέσω συναισθηματικής επανάληψης, όχι μέσω λογικής. Μπορεί να καταλαβαίνεις λογικά ότι αξίζεις να ευημερήσεις. Μπορεί να ακόμη και να συμφωνείς με αυτό τώρα. Αλλά αν για χρόνια επαναλαμβάνας συναισθηματικά εμπειρίες έλλειψης, απόρριψης, σύγκρισης και φόβου, το νευρικό σου σύστημα εκπαίδευσε να δονίζεται στη συχνότητα της έλλειψης ως κανονικότητα. Και η κανονικότητα για τον εγκέφαλο γίνεται ταυτότητα. Τώρα σου κάνω μια σημαντική ερώτηση και θέλω να απαντήσεις νοερά με ειλικρίνεια. Ποιος νιώθεις ότι είσαι κανείς δεν σε κοιτάει? Ένα άτομο που χτίζει την ευημερία του? Ή κάποιος που πάντα προσπαθεί να φτάσει κάτι που μοιάζει υπερβολικά μακρινό? Γιατί η ταυτότητα έρχεται πριν από το αποτέλεσμα. Πάντα. Δεν γίνεσαι σίγουρος αφού νικήσεις. Νικάς αφού αρχίσεις να δράς από μια ανώτερη ταυτότητα. Στην κβαντική φυσική υπάρχει η έννοια του πεδίου των πιθανοτήτων. Όλες οι δυνατές πραγματικότητες υπάρχουν ήδη σε δυναμικό επίπεδο. Ακόμη και η εκδοχή σου που ζει με περισσότερα χρήματα, περισσότερη ελευθερία και περισσότερη γαλήνη. Η μόνη πραγματική ερώτηση είναι με ποια εκδοχή ευθυγραμμίζεσαι αυτή τη στιγμή. Όχι με λόγια, αλλά με αυτόματες σκέψεις, επαναλαμβανόμενα συναισθήματα και καθημερινές αποφάσεις. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που ζητάς που και που. Ανταποκρίνεται σε αυτό που διατηρείς κάθε μέρα. Σε αυτό που ανέχεσαι, αποδέχεσαι, θεωρείς φυσιολογικό. Αν το να ζεις στα οικονομικά όρια έγινε φυσιολογικό, το πεδίο απλώς το επιβεβαιώνει. Όχι ως τιμωρία, αλλά ως δονητική συνοχή. Και εδώ βρίσκεται μια αλήθεια που λίγοι έχουν το θάρρος να αντιμετωπίσουν. Η γκρίνια είναι μια μορφή προσευχής. Η γκρίνια είναι εστίαση. Η γκρίνια είναι κατευθυνόμενη ενέργεια. Κάθε φορά που παραπονιέσαι για την έλλειψη χρημάτων, εκπαιδεύεις τον εγκέφαλό σου να παρατηρεί την έλλειψη. Ενισχύεις νευρονικά κυκλώματα στέρησης. Εκπέμπεις στο πεδίο ακριβώς αυτή τη συχνότητα. Το σύμπαν δεν ερμηνεύει την πρόθεση, ερμηνεύει την επανάληψη. Αλλά υπάρχει διέξοδος και δεν ξεκινά απ' έξω, ξεκινά από μέσα. Ξεκινά όταν αρχίζεις να παρατηρείς τη σκέψη σου όπως παρατηρείς τα σύννεφα να περνούν στον ουρανό. Δεν είναι κάθε σκέψη αληθινή, δεν αξίζει κάθε σκέψη την προσοχή σου. Η προσοχή είναι η αληθινή δημιουργική δύναμη. Αυτό που τρέφεις με προσοχή μεγαλώνει. Αυτό που αγνοείς χάνει τη δύναμή του. Όταν το κατανοήσεις αυτό, κάτι αλλάζει. Συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται να πολεμάς τις αρνητικές σκέψεις. Αρκεί να σταματήσεις να επενδύεις ενέργεια σε αυτές. Όπως ένας μυς που δεν χρησιμοποιείται ατροφή, έτσι και οι σκέψεις έλλειψης αποδυναμώνονται όταν παύουν να λαμβάνουν συναισθηματική προσοχή. Και πες μου, αν ξεκινούσας από σήμερα να ενεργείς, να σκέφτεσαι και να νιώθεις σαν κάποιος που προετοιμάζεται για μια ευημερούσα ζωή, τι θα άλλαζες στις αποφάσεις σου, στον τρόπο που μιλάς, σε αυτό που αποδέχεσαι, σε αυτό που αρνείσαι? Γιατί το σύμπαν ανταποκρίνεται γρήγορα όταν αλλάζει ταυτότητα. Μερικές φορές όχι με άμεσο χρήμα, αλλά με ιδέες, συναντήσεις, διαίσθηση, ευκαιρίες που πριν περνούσαν απαρατήρητες. Τίποτα δεν αλλάζει απ' έξω όσο όλα παραμένουν ίδια από μέσα. Αυτό είναι το μέρος που πονά, αλλά είναι και το μέρος που απελευθερώνει. Γιατί αν το πρόβλημα βρισκόταν μόνο στον κόσμο, δεν θα είχες έλεγχο. Αλλά αν το σημείο ρύθμισης βρίσκεται μέσα σου, τότε εκεί βρίσκεται και η δύναμη.
Πρακτική 7. Μείωσε τα παράπονα χωρίς να επιβάλλεις τοξική θετικότητα. Τόσο απλό. Κάθε φορά που αντιλαμβάνεσαι ότι παραπονιέσαι για τα χρήματα, σταμάτα τη φράση στη μέση. Μην επιβάλλεις θετικότητα. Απλώς σιωπή. Η σιωπή σπάει τον κύκλο. Το παράπονο κρατά το νου παγιδευμένο στο πρόβλημα. Η σιωπή δημιουργεί χώρο για να εμφανιστούν νέες απαντήσεις. Πρακτική 8. Πρακτική οπτικοποίηση, όχι μακρινή φαντασίωση. Δεν πρόκειται για φαντασία με επαύλεις και πολυτελή αυτοκίνητα. Είναι νοητική πρόβα. Φαντάσου τον εαυτό σου να παίρνει καλύτερες αποφάσεις με τα χρήματα. Οραματίσου τον εαυτό σου να λέει όχι σε παρορμητικές δαπάνες. Δες τον εαυτό σου να επιλέγει με ηρεμία. Ο εγκέφαλος δεν ξεχωρίζει τη ζωντανή φαντασία από την πραγματική εμπειρία. Αυτή η εξάσκηση προετοιμάζει το νευρικό σου σύστημα να ενεργήσει καλύτερα όταν παρουσιαστεί η πραγματική κατάσταση. Πρακτική 9. Άλλαξε το φυσικό περιβάλλον. Εξωτερική οργάνωση ίσον εσωτερικός έλεγχος. Ένα ακατάστατο πορτοφόλι. Ένα χαοτικό γραφείο. Λογαριασμοί σκορπισμένοι. Όλα αυτά εκπαιδεύουν τον εγκέφαλο στο χάος. Μικρές πράξεις. Οργάνωση οικονομικών. Καταγραφή εξόδων. Κοίταγμα των αριθμών χωρίς φόβο. Δημιουργούν αίσθηση διάβγειας. Η διάβγεια είναι δόνηση ευημερίας. Η σύγχυση είναι δόνηση έλλειψης. Πρακτική 10. Πρακτική ευγνωμοσύνη, όχι εξαναγκασμένη ευγνωμοσύνη. Δεν είναι να ευχαριστείς για πράγματα που δεν έχεις ακόμη. Είναι να αναγνωρίζεις ότι ήδη λειτουργεί. Ρεύμα πληρωμένο, νερό που τρέχει, φαγητό διαθέσιμο. Αυτό δεν είναι συμβιβασμός, είναι συναισθηματική σταθερότητα. Ο εγκέφαλος αναπτύσσεται μόνο όταν νιώθει ασφαλής. Η ευγνωμοσύνη δημιουργεί ασφάλεια. Η ασφάλεια επιτρέπει την επέκταση. Πρακτική 11. Αμφισβήτησε την ταυτότητα. Μην αποδέχεσαι παλιές σκέψεις ως αλήθεια. Κάθε φορά που εμφανίζεται μια σκέψη όπως «αυτό δεν είναι για μένα», «άνθρωποι σαν εμένα δεν γίνονται πλούσιοι», «τα χρήματα πάντα φεύγουν», ρώτησε εσωτερικά «είναι αυτό αλήθεια» ή απλώς μια παλιά νοητική συνήθεια. Αυτή η ερώτηση αποδυναμώνει περιοριστικές πεποιθήσεις, γιατί φέρνει επιγνώση. Και η επιγνώση αλλάζει τα πάντα. Η τελική αλήθεια. Δεν αλλάζεις την οικονομική σου ζωή προσπαθώντας να ελέγξεις το σύμπαν. Την αλλάζεις εκπαιδεύοντας τον εγκέφαλό σου, ρυθμίζοντας τα συναισθήματά σου, ευθυγραμμίζοντας τις πράξεις σου με μια πιο ευημερούσα ταυτότητα. Το σύμπαν ανταποκρίνεται μετά. Πάντα μετά, αλλά ανταποκρίνεται. Υπάρχει ένα μοτίβο. Ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται σχεδόν σε όλες τις ιστορίες ανθρώπων που μετέτρεψαν ολοκληρωτικά τη δική τους οικονομική ζωή. Δεν ξεκινάμε τα χρήματα, ξεκινάμε μια εσωτερική ρήξη. Μια στιγμή όπου κάτι κουράζει τόσο πολύ που ο άνθρωπος σταματά να ζητά άδεια από το ίδιο του το περιορισμένο μυαλό. Εκεί αρχίζει η αλλαγή. Όχι έξω, μέσα. Ιστορία 1. Ο συνηθισμένος άνθρωπος που άλλαξε ταυτότητα. Χωρίς κληρονομιά, χωρίς γνωριμίες, χωρίς συντομεύσεις. Μετρώντας κέρματα, καθυστερώντας λογαριασμούς, νιώθοντας ντροπή να μιλήσει για τα χρήματα. Μια μέρα, αυτός ο άνθρωπος συνειδητοποίησε κάτι απλό. Δεν ένιωθε άσχημα μόνο επειδή δεν είχε χρήματα, αλλά επειδή ένιωθε μικρός απέναντι στη ζωή. Ο πόνος δεν ήταν οικονομικός, ήταν ταυτοτικός. Έβλεπε τον εαυτό του ως κάποιον που επιβιώνει, όχι ως κάποιον που ευημερεί. Δεν απέκτησε χρήματα την επόμενη μέρα, δεν συνέβη τίποτα μαγικό. Αυτό που άλλαξε ήταν η σιωπηλή συμπεριφορά. Άρχισε να μιλά διαφορετικά στον εαυτό του. Σταμάτησε να χρησιμοποιεί φράσεις όπως «αυτό δεν είναι για μένα». Άρχισε να παρατηρεί ανθρώπους που θαύμαζε και αντί για ζήλια άρχισε να νιώθει περιέργεια. Ο εγκέφαλός του βγήκε από τη λειτουργία της σύγκρισης και μπήκε στη λειτουργία της μάθησης. Αυτό αλλάζει τα πάντα. Με τον καιρό, μικρές ευκαιρίες άρχισαν να εμφανίζονται. Όχι επειδή το σύμπαν αποφάσισε να τον ανταμείψει, αλλά επειδή άρχισε να βλέπει πράγματα που πριν αγνοούσε. Ο νους φιλτράρει την πραγματικότητα. Όταν πιστεύεις ότι κάτι είναι δυνατό, ο εγκέφαλός σου αρχίζει να αναζητά αποδείξεις.
Όταν πιστεύεις ότι είναι αδύνατο, κάνει ακριβώς το ίδιο. Απλώς αλλάζει το φίλτρο. Ιστορία 2. Ο άνθρωπος που ανακάλυψε την χρυφή ενοχή. Προσπαθούσε να εκδηλώσει χρήματα για χρόνια. Δηλώσεις, οπτικοποιήσεις, γραπτές επιθυμίες, τίποτα δεν λειτουργούσε. Μέχρι που συνειδητοποίησε κάτι άβολο. Έλεγε ότι θέλει χρήματα, αλλά ένιωθε ενοχή στη σκέψη να κερδίζει περισσότερα από τους άλλους. Στο βάθος, πίστευε ότι η ευημερία σήμαινε να εγκαταλείψει αγαπημένα πρόσωπα. Αυτή η σιωπηλή πεποίθηση μπλόκαρε τα πάντα. Όταν δούλεψε αυτόν τον εσωτερικό συγκρουσιακό κόμπο, η ροή άλλαξε. Αυτό μας οδηγεί σε μια σημαντική σκέψη. Το σύμπαν δεν παραδίδει αυτό που συγκρούεται με τις εσωτερικές σου αξίες. Αν το να βγάζεις χρήματα σημαίνει για εσένα να είσαι εγωιστής, αλαζόνας, μοναχικός, το συναισθηματικό σου σύστημα θα αντισταθεί και η αντίσταση μπλοκάρει την εκδίωση. Η ευημερία χρειάζεται να φαίνεται συναισθηματικά ασφαλής, όχι μόνο λογικά επιθυμητή. Ιστορία 3. Ο άνθρωπος που τα έχασε όλα και τα βρήκε όλα. Χρεοκόπησα, χρέη, ταπείνωση. Και παραδόξως ήταν ακριβώς σε αυτό το χαμηλότερο σημείο που κάτι ξεκαθάρισε. Σταμάτησε να προστιχώνει τον έλεγχο, σταμάτησε να πολεμάει την πραγματικότητα. Απέδεξε την παρούσα στιγμή χωρίς να ορίζεται από αυτήν. Αυτή η αποδοχή δεν είναι παραίτηση, είναι ευθυγράμμιση. Και η ευθυγράμμιση απελευθερώνει ενέργεια που πριν ήταν παγιδευμένη στην αντίσταση. Στο αποκορύφωνα της δυσκολίας αποφάσισε κάτι απλό. Θα ενεργώ σαν κάποιον που εμπιστεύεται ακόμη και χωρίς αποδείξεις. Άρχισε να φροντίζει καλύτερα την εμφάνισή του, τον τόνο της φωνής, τη στάση του σώματος. Όχι για να εντυπωσιάσει τους άλλους, αλλά για να στείλει σήμα στον ίδιο του τον εγκέφαλο ότι υπήρχε ακόμη αξιοπρέπεια εκεί. Λίγο καιρό αργότερα, μια τυχαία συζήτηση έγινε ευκαιρία. Τίποτα ουπερφυσικό, απλώς εσωτερική συνοχή που γέννησε εξωτερική συνοχή. Αυτές οι ιστορίες δείχνουν κάτι που η ψυχολογία επιβεβαιώνει. Η ταυτότητα έρχεται πριν από την απόδειξη. Ο εγκέφαλος χρειάζεται να νιώσει ότι έχει άδεια να ζήσει μια νέα πραγματικότητα. Και αυτή η άδεια δεν έρχεται από τον κόσμο, έρχεται από μέσα. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως κάποιον που βρίσκεται σε εξέλιξη, οι πράξεις σου ευθυγραμμίζονται αυτόματα. Εκθίθεσαι περισσότερο, μαθαίνεις περισσότερο, ρισκάρεις με περισσότερη νοημοσύνη. Τώρα σκέψου τη δική σου ιστορία. Πότε άρχισες να πιστεύεις ότι η οικονομική ζωή θα είναι πάντα δύσκολη? Ποιος σου το δίδαξε αυτό? Ήταν κάτι που έζησες ή κάτι που απορρόφησες? Πολλές πεποιθήσεις δεν είναι δικές σου, είναι συναισθηματικές κληρονομιές. Ιστορίες που επαναλήφθηκαν τόσες φορές ώστε έγιναν εσωτερική αλήθεια. Αλλά η κληρονομιά δεν είναι πεπρωμένο. Ιστορία 4. Ο άνθρωπος που άλλαξε χωρίς να αλλάξει επάγγελμα. Υπάρχουν άνθρωποι που εκδήλωσαν χρήματα χωρίς να αλλάξουν επάγγελμα, αλλά αλλάζοντας τον τρόπο που έβλεπαν τον εαυτό τους μέσα σε αυτό. Άρχισαν να χρεώνουν καλύτερα, να τοποθετούνται με σαφήνεια, να λένε όχι. Αυτό είναι πρακτική εκδήλωση. Το σύμπαν ανταποκρίνεται όταν σέβεσαι τον εαυτό σου. Ο εσωτερικός σεβασμός γεννά εξωτερικό σεβασμό. Πάντα. Μια ισχυρή σκέψη. Τα χρήματα συνήθως έρχονται όταν σταματάς να οικετεύεις και αρχίζεις να ευθυγραμμίζεσαι. Το να οικετεύεις είναι έλλειψη. Η ευθυγράμμιση είναι συνοχή. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στο άγχος, ανταποκρίνεται στη σταθερότητα. Όταν ενεργείς από την έλλειψη, ενισχύεις την έλλειψη. Όταν ενεργείς από τη σιωπηλή εμπιστοσύνη, δημιουργείς χώρο για περισσότερα. Ίσως σκέφτεσαι, αλλά αυτό φαίνεται αργό. Και είναι, αλλά είναι σταθερό. Οι πιο διαρκείς ιστορίες εκδήλωσης δεν είναι οι πιο γρήγορες, είναι οι πιο συνεπείς. Άνθρωποι που άλλαξαν συνήθειες, σκέψεις και συναισθήματα από μέσα, πριν δουν αποτελέσματα έξω. Και όταν ήρθε το αποτέλεσμα, έμεινε. Οπότε σε ρωτώ κάτι που μπορεί να αλλάξει την πορεία σου. Αν ήσουν βέβαιος ότι η οικονομική σου πραγματικότητα μπορεί να αλλάξει, τι θα έκανες διαφορετικά σήμερα? Τι θα σταματούσες να αποδέχεσαι? Τι θα άρχιζες να μαθαίνεις? Γιατί αυτές οι απαντήσεις είναι ήδη ενδείξεις του δρόμου.
Τίποτε από αυτά δεν είναι φαντασία. Είναι ευθυγράμμιση ανάμεσα σε νου, συναίσθημα, συμπεριφορά, ενέργεια. Και όταν αυτό συμβεί, το χρήμα πάβει να είναι ένας μακρινός εχθρός και γίνεται μια φυσική συνέπεια. Υπάρχει ένα κοινό σημείο. Ένα σημείο που εμφανίζεται σχεδόν σε όλους όσοι δυσκολεύονται να εκδηλώσουν χρήματα. Η συναισθηματική σχέση που έχουν με τον πόνο και την ευχαρίστηση. Οι περισσότεροι εκπαιδεύτηκαν από νωρίς να συνδέουν την ανάπτυξη με το βάσανο. Να δουλεύουν σκληρά, να θυσιάζονται, να στερούνται τα πάντα. Ο εγκέφαλος μαθαίνει γρήγορα αυτή την επικίνδυνη εξίσωση. Αν η ανάπτυξη πονά, καλύτερα να μην μεγαλώνω. Και κάθε φορά που εμφανίζεται η ευχαρίστηση, εμφανίζεται και η ενοχή. Αυτή η ενοχή διαβρώνει κάθε προσπάθεια ευημερίας. Η ψυχολογία δείχνει αναζητούμε την ευχαρίστηση και αποφεύγουμε τον πόνο συνεχώς. Ακόμη και όταν δεν το συνειδητοποιούμε. Αν το συναισθηματικό σου σύστημα συνδέει τα χρήματα με πίεση, απαιτήσεις, απώλεια χρόνου, οικογενειακές συγκρούσεις, μοναξιά, θα κάνει τα πάντα για να σε απομακρύνει από αυτά. Δεν έχει σημασία πόσο λες ότι θέλεις να ευημερήσεις. Το συναίσθημα πάντα νικά τη λογική. Πάντα. Γι' αυτό, μία από τις μεγαλύτερες αλλαγές που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να επαναπροσδιορίσει την ευχαρίστηση. Να αρχίσει να νιώθει ευχαρίστηση στο να μαθαίνει, να οργανώνει τη ζωή του, να νιώθει ικανός. Η ευημερία δεν ξεκινά με μεγάλα ποσά. Ξεκινά με την αίσθηση της ικανότητας. Όταν νιώθεις ότι εξελίσσεσαι, ο εγκέφαλος απελευθερώνει ασφάλεια. Η ασφάλεια ανοίγει χώρο για επέκταση. Ιστορία 5. Ο άνθρωπος που κέρδιζε και τα έχανε όλα. Πάντα κέρδιζε χρήματα. Πάντα τα έχανε όλα. Όταν κοίταξε βαθύτερα, συνειδητοποίησε κάτι ανησυχητικό. Στο βάθος, πίστευε ότι δεν άξιζε τη σταθερότητα. Για εκείνον, η σταθερότητα σήμαινε μονοτονία και η μονοτονία στην παιδική ηλικία σήμαινε συναισθηματική εγκατάλειψη. Έτσι το υποσυνείδητο σαμπόταρε κάθε φορά που όλα γίνονταν υπερβολικά ήρεμα. Όταν αυτός ο άνθρωπος το κατάλαβε, κάτι άλλαξε. Άρχισε να επιτρέπει την ηρεμία και τα χρήματα άρχισαν να μένουν. Αυτή η ιστορία αποκαλύπτει κάτι κρίσιμο. Διατηρείς μόνο αυτό που νιώθεις ότι αξίζεις. Η εκδήλωση είναι εύκολη. Η διατήρηση είναι η πραγματική πρόκληση. Πολλοί άνθρωποι ακόμη και προσελκύουν ευκαιρίες, αλλά δεν μπορούν να τις κρατήσουν γιατί εξακολουθούν να βλέπουν τον εαυτό τους ως κάποιον που δεν γεννήθηκε για αυτό. Το σύμπαν δεν διαπραγματεύεται με την αυτοεικόνα σου. Την επιβεβαιώνει. Και εδώ μπαίνει μια βαθιά σκέψη. Πόσο επιτρέπεις στον εαυτό σου να λαμβάνει χωρίς να τιμωρείται μετά? Πόσο μπορείς να ζήσεις κάτι καλό χωρίς να νιώθεις ότι πρέπει να πληρώσεις ένα συναισθηματικό τίμημα? Η ευημερία απαιτεί εσωτερική άδεια. Άδεια να έχεις, άδεια να μεγαλώνεις, άδεια να φαίνεσαι. Όταν αρχίσεις να δουλεύεις αυτές τις άδειες, κάτι περίεργο συμβαίνει. Το άγχος μειώνεται, η βιασή μειώνεται. Και ακριβώς όταν η βιασή φεύγει, οι ευκαιρίες αρχίζουν να οργανώνονται. Αυτό συμβαίνει γιατί βγαίνεις από την λειτουργία της απελπισίας και μπαίνεις στην λειτουργία της ευθυγράμμισης. Και η ευθυγράμμιση είναι μια λογική που το σύμπαν καταλαβαίνει τέλεια. Πολλοί πιστεύουν ότι πρέπει να πείσουν το σύμπαν. Δεν χρειάζεται. Πρέπει να πείσουν τον εαυτό τους. Πρέπει να γίνουν συναισθηματικά συμβατοί με αυτό που επιθυμούν. Τα χρήματα δεν ανταποκρίνονται στο αίτημα. Ανταποκρίνονται στην συναισθηματική ωριμότητα εκείνου που τα δέχεται. Ίσως αυτή τη στιγμή κάτι να αρχίζει να κουμπώνει μέσα σου. Ίσως να συνειδητοποιείς ότι δεν πρόκειται απλώς για τεχνικές, αλλά για μια συνεχή εσωτερική μεταμόρφωση. Και αν αυτό σου βγάζει νόημα, είναι γιατί ήδη επεκτείνεις τη συνείδησή σου. Και η επέκταση πάντα ξεκινά με δυσκολία και ακολουθείται από διάφκεια. Αν έφτασες μέχρι εδώ, δεν ήταν τυχαίο. Τέτοιου είδους περιεχόμενο δεν βρίσκει τους πάντες. Βρίσκει εκείνους που είναι έτοιμοι να κοιτάξουν μέσα τους, αναλάβουν ευθύνη για τη δική τους πραγματικότητα και να μεταμορφωθούν. Και αυτός είναι ένας δρόμος που δεν διανύεται μόνος. Γι' αυτό θέλω να σου κάνω μια πρόσκληση. Απλή αλλά δυνατή. Αν αυτού του είδους η βαθιά, συνειδητή και μεταμορφωτική σκέψη σου μιλάει, κάνε εγγραφή στο κανάλι Cryon. Εδώ δεν θα βρεις κενές υποσχέσεις, απατηλές συντομεύσεις, έτοιμες φράσεις. Εδώ θα βρεις συνείδηση, βάθος,
πραγματικά εργαλεία για να ευθυγραμμίσεις νου, συναίσθημα και πραγματικότητα. Η εγγραφή δεν είναι απλώς ένα κλικ σε ένα κουμπί. Είναι μια δέσμευση προς τη δική σου επέκταση. Είναι να πεις στον εαυτό σου: είμαι έτοιμος να βγω από τον αυτόματο πιλότο. Είμαι έτοιμος να ζήσω με περισσότερη διάβγεια, παρουσία και σκοπό. Οπότε, αν είσαι έτοιμος, κάνε εγγραφή τώρα. Ενεργοποίησε το καμπανάκι και ας συνεχίσουμε αυτό το ταξίδι μαζί. Γιατί η μεταμόρφωση που αναζητάς ξεκινά με την απόφαση που παίρνεις τώρα.